ούτε αυτή η αγάπη αν είναι ακαλλιέργητη και τραχιά. Λέει ο άλλος, έχω αγάπη προς τον Θεό. Αν έχεις όμως αγάπη προς τον Θεό, αγάπη, αλλά ταυτόχρονα η αγάπη σου αυτή είναι σαν εκείνη που είπε ο Χριστός, σκοτώνουν μερικοί και λένε ότι κάνουν έργο Θεού. Άλλοι βρίζουν και νομίζουν ότι κάνουν έργο Θεού. Άλλοι κατακρίνουν και νομίζουν ότι κάνουν έργο Θεού. Άλλοι πουλάνε εμπορεύματα κατά έργο Θεού. Λέμε, ο καθένας κάνει τα δικά του. Πάντως, όλες οι αγάπες, ο άνθρωπος αν τον αγαπάει θα ψυχτεί, σπαγούεται. Όλες οι μορφές ευτυχίας είναι καλές, οι μορφές ευτυχίας του έρωτα, μίλησες για τον έρωτα. Η αγάπη για τον έρωτα είναι η δεύτερη πηγή δυνάμεως που μπορεί ο άνθρωπος να ζήσει. Πρώτη είναι, είπαμε, οι τρεις πηγές δυστυχίας, τα οικονομικά, τα σεξουαλικά και γύρω. Φαντάσου αν αυτές οι τρεις πηγές δυστυχίας γίνουν πηγές δύναμης μέσα σου. Οι μορφές ευτυχίας, όλες οι μορφές ευτυχίας δεν κάνουν τον άνθρωπο ευτυχισμένο. Ούτε τα πολλά λεφτά, ούτε τη υγεία σου, ούτε να σου πηγαίνουν καλά τα πράγματα, ούτε η χώρα σου να έχει ειρήνη. Όλα να σου πηγαίνουν δεξιά, καλά, ευχάριστα και όλες οι μορφές ευτυχίας αδυνατούν να σε κάνουν ευτυχισμένο όν. Ύπαρξη ευχάριστη και ειρηνική. Γιατί? Υπάρχει ένα γιατί. Ακριβώς αυτό, ότι όλα δεν σου σβήνουν το γιατί. Πάμε τώρα. Μόνο μία ευτυχία δύναται πραγματικά να σε ολοκληρώσει. Η ύπαρξη και σου ευτυχία. Μόνο αυτή θα μείνει. Όλες οι άλλες ευτυχίες θα φύγουν. Τα παιδιά σου, οι ερωτές σου, γι' αυτό μην απορείς με τους ερωτές σου, τα μυαλά σου, τα ιδέες σου, οι αντιλήψεις. Ο κόσμος, τα μοντέλα της ζωής, όλα θα παραχωρήσουν τη θέση τους γιατί είναι ρευστά. Λέει ο υμνοδός, θέτει ένα ερώτημα και λέει, ποια του βίου τρυφή διαμένει λύπης αμέτωπος. Να κλείσω όμως πρώτα. Μία μορφή ευτυχίας μένει. Η ευτυχία, η οντολογική σου ύπαρξη. Ούτε αυτή όμως, αν δεν είναι καλλιεργημένη και απαλλαγμένη από ψήρες, μικρόβια, αγκάθια, εγωπάθειες, μικροπάθειες, ζήλιες, εκτιτικότητες και αυτές τις χοντρομαλακίες. Γιατί μετά θα καταλήξεις διπλός μαλάκας. Και το θέμα μαλάκας είναι επίσημη, πώς να το πω, θεματολογία εδώ. Συζητιέται πολύ εδώ, στο δικό μου περιβάλλον. Τον τελευταίο καιρό. Λοιπόν, όλες οι αγάπες είναι καλές, να μείνει αυτό. Μία αγάπη ολοκληρώνει τον άνθρωπο. Η αγάπη ή προς τον Θεό. Αλλά ούτε αυτή, αν δεν είναι καλλιεργημένη,